Γεια σας φίλοι μου, είστε στο κανάλι Jimmy 31 και Παύλος και πάμε να σπούμε. Δύσκολες ώρες για την Μαρία Αντωνά. Πριν όμως περάσουμε στο βίντεο φίλοι μου, κάντε μας ένα like και μια εγγραφή, βοηθάει πάρα πολύ να κάνουμε και επόμενα βίντεο. Συντετριμμένη ψυχολογικά, φαίνεται πως είναι τα τελευταία 24 ώρα στον Άγιο Δομήνικο η Μαρία Αντωνά. Το πρώτο χαστούκι στην Μαρία Αντωνά ήρθε πριν από λίγες ημέρες, όταν συνειδητοποίησε πως ο αγαπημένος της Άρης ο Ηλέδης δεν θα μπει στο παιχνίδι. Η Μαρία Αντωνά έφυγε από την Ελλάδα με το σκεπτικό πως σε λίγο καιρό θα ακολουθήσει και ο καλός της, που ήταν μάλιστα στο παρελθόν ένας άψογος παίκτης και αγαπημένος στο κοινό. Παρ' όλα αυτά, τα πλάνα του Τούρκου παραγωγού Ατζούλη Τζαλή είναι σίγουρο πως πλέον δεν τον περιλαμβάνουν. Το δεύτερο χαστούκι ήρθε με την αποχώρηση του κολλητού της στην παραλία, Νίκου Γκάνου. Ο Νίκος Γκάνος πάλεψε στο χθεσινό επεισόδιο για την παραμονή του στο παιχνίδι εναντίον του Αλέξ Παπά, του Θοδωρή Τουρκογιώργου αλλά και του Σταμάτη Ταλαδιανού. Αλλά τελικά δεν τα κατάφερε και αποχώρησε από το reality επιβίωσης. Ο Νίκος Γκάνος λοιπόν και η Μαρία Αντωνά, όπως φαίνεται, είχαν αναπτύξει μια πολύ βαθιά φιλία όλον αυτό το καιρό στο παιχνίδι. Η Μαρία Αντωνά είχε μοιραστεί μάλιστα μαζί του πολλές σκέψεις και συναισθήματα και τώρα νιώθει πολύ μόνη. Και φυσικά είναι πάρα πολύ δύσκολη η μοναξιά στον Άγιο Δομήνικο, όταν ο ένας παίκτης προσπαθεί να πατήσει πάνω στον άλλον για να παραμείνει μια επιπλέον εβδομάδα στο reality επιβίωσης.